Τελικά πριν τα είχε ανάποδα και τώρα τα βάζει κανονικά. Υποτίθεται, ναι. Ο Οδυσσέας ο αθλητής, έχει πάρει μετάλλια να πούμε στα πατίνια. Θα σου κοιτάξει γυμνασμένο πόδι κυρίες και κύριοι, μέσα στην τρίχα κιόλας, για να φαίνεται η αντρίλα. Και η βαρβατήλα. Ναι, ζεύει λίγο, δεν πειράζει, γι' αυτό απομακρύνουμε τη φωτοκάμερα. Εντάξει, σφίξτα, και καλό. Θα σφίγγουμε κιόλας. Εντάξει. Περίμενε. Τώρα που είδε να σκοτώ. Τώρα θέλει βοήθεια. Όχι, τώρα σηκώνεται. Ξανασηκώνεται. Λαμπάδα να γίνει. Τελικά έχει καιρό να κάνει και δεν τα πάει καλά. Όπως χτυπιέται για λίγο, αλλά ξανασηκώνεται. Δεν το βάζει κάτω κυρίες και κύριοι, δεν το βάζει κάτω. Σήκω αγόρι μου, σήκω. Το έχεις. Έλα. Κουνήσου, προχώρα.